Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή αθλητική μας εκδήλωση, η οποία αποτελεί μια ευκαιρία να αποτίσουμε φόρο τιμής στους μαθητές του σχολείου μας που πέτυχαν παγκύπρια ή και πανελλήνια νίκη σε σχολικούς μαθητικούς αγώνες τύπου και ανθρωπαιδιών. Στα 30 χρόνια λειτουργίας του σχολείου, οι μαθητές μας με τη βοήθεια των καθηγητών της φυσικής αγωγής πέτυχαν σπουδαίες ατομικές αλλά και ομαδικές διακρίσεις, τις οποίες τιμούμε με τη σημερινή μας εκδήλωση. Καλούμε στο βήμα τη Διευθύντρια του Σχολείου, κυρία Στάλου Φρασιβούλου, και τον δικό της χαιρετισμό. Έντιμε Δήμαρχε Νότιας Λευκωσίας Ιταλίου, αξιότιμε Δημοτικέ Σύμβουλε Λάρνακος, φίλε Κώστα της Ομοσπονδίας Συνδέσμου Γονέων Μέσης Εκπαίδευσης Λάρνακος, φίλοι Πρόεδρε του Συνδέσμου Γονέων του Βεργίνας, αγαπητοί συνάδελφοι, φίλοι και φίλες. Σήμερα είναι μια μέρα γιορτής, μνήμης αλλά και τιμής. Φέτος συμπληρώνονται 30 χρόνια γνώσης, αξιών, προσπάθειας και δημιουργίας. Μέσα σε αυτά τα χρόνια, πολλοί μαθητές μαθήτριες ξεχώρισαν όχι μόνο στις αίθουσες διδασκαλίας, αλλά και στα γήπεδα και τις αθλητικές διοργανώσεις. Αυτούς τους μαθητές και μαθήτριες τιμούμε σήμερα, γιατί με το ήθος, την αφοσίωση και την αθλητική τους παρουσία τίμησαν και το σχολείο μας. Η βράβευση αυτή δεν είναι μόνο μια αναγνώριση επιτυχιών. Είναι έναν ευχαριστώ για τις ώρες σκληρής προπόνησης, για την επιμονή στις επιτυχίες, για τη δύναμη της ομάδας και της συνεργασίας, για την υπενθύμηση ότι το επαγωνίζεστε είναι αξία που μας ενώνει. Θα ήταν παράληψη να μην ευχαριστήσω θερμά τους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης που εργάστηκαν σκληρά για την πραγματοποίησή της. Τους καθηγητές φυσικής αγωγής του σχολείου μας, τον Μάριο τον Χαραλάμπους, τον Γιώργο τον Αρέστη, τον Ανδρέα τον Καλή και τον Χαράλα τον Παύλου. Ευχαριστούμε επίσης τους χορηγούς μας που χωρίς τη στήριξή τους δεν θα μπορούσαμε να υλοποιήσουμε αυτή μας την εκδήλωση. Το έργο στοιχήσε περίπου 6.000 ευρώ. Ευχαριστούμε την Ομοσπονδία Συνδέσμων Μέσης Εκπαίδευσης Λάρνακος, τον ΟΠΑΠ Κύπρου, το Γυμνάσιο Βεργίνας, το Σύνδεσμο Γονέων του Γυμνασίου Βεργίνας, τον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού, το Βίτες Βετεράνια Κλίνικ. Χωρίς τη δική σας φροντίδα, μεράκι και αγάπη για το σχολείο, τίποτα από αυτό δεν θα ήταν εφικτό. Σας ευχαριστούμε όλους από καρδιάς. Συγχαρητήρια σε όσους έχουν τιμηθεί. Το σχολείο μας συνεχίζει με τιμή στο παρελθόν, πίστη στο παρόν και ελπίδα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Φρασιβούλου. Να καλέσουμε τώρα στο βήμα την κυρία Θεώτη Πούρου, εκ μέρους των επιθεωρητών φυσικής αγωγής. Στη συνέχεια δίνεται ο λόγος στους καθηγητές φυσικής αγωγής του σχολείου κύριο Γιώργο Αρέστη και κύριο Μάριο Χαραλάμπους, οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν εν συντομία το σκεπτικό της σημερινής εκδήλωσης, ενώ παράλληλα θα αναφερθούν εν είδη αναδρομής στα σημαντικότερα αθλητικά δρόμενα στα οποία διακρίθηκαν οι μαθητές του σχολείου τα 30 χρόνια λειτουργίας του. Καλησπέρα και από εμάς. Συζητώντας με τον Μάριο μια μέρα έτσι στο χαλαρό, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την εκδήλωση θέλοντας να τιμήσουμε όλους τους αθλητές οι οποίοι έχουν πετύχει παγκύπριες νίκες και πανελλήνιες σε συνδυασμό το ότι φέτος συμπληρώνονται 70 χρόνια σχολικού αθλητισμού, 30 χρόνια λειτουργίας του Γυμνασίου Βεργίνας και 10 χρόνια λειτουργίας του αθλητικού σχολείου. Άρα βλέπετε μια εξέλιξη του γυμνασίου, ειδικά στα αθλητικά δρόμενα, τα οποία έχει συνέχεια και θα έχουμε ακόμα σίγουρα μεγαλύτερες επιτυχίες. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια έχουν περάσει από το Γυμνάσιο Βεργίνας αθλητές οι οποίοι είναι ακόμα και σε ενέργεια και είναι και σε πολύ ψηλό επίπεδο. Και είναι πολύ ωραίο να βλέπεις από που αρχίσανε και να τους βλέπεις και συνέχεια στην πορεία τους που θα φτάσουν και που έχουν φτάσει.
Δεν ξέρω αν θες και εσύ, Μάρια, να πεις κάποια άλλο. Να προσθέσω μόνο ότι από τα 30 συνολικά χρόνια έχουμε πάνω στον πίνακα ότι 24 χρονιές οι μαθητές μας πέτυχαν παγκύπριες νίκες. Εντάξει, λείπαν μας 2 χρονιές, δεν είχαμε δεδομένα στο αρχείο μας. 2 χρονιές ουσιαστικά ήταν και ο COVID, άρα χάθηκαν και οι 2 χρονιές. Συνολικά 151 διακρίσεις είχαμε αναλυτικά, 79 στο στίβο, 58 στην κολύμβηση, 11 στην ενόργανη και ρυθμική γυμναστική και 3 στις αθλοπαιδιές και συγκεκριμένα στην καλαθοσφαίριση. 140 συνολικά διαφορετικοί μαθητές πέτυχαν διακρίσεις, εκ των οποίων κάποιοι οι οποίοι είναι εδώ σήμερα θα βραβευτούν. Προσπαθήσαμε να επικοινωνήσουμε με όλους, τα περιθώρια ήταν στενά. Ήταν αδύνατο να τους βρούμε όλους. Βρήκαμε περίπου 100 από αυτούς και σήμερα περίπου 70 με 80 από εσάς βρίσκονται εδώ για να βραβευτούν. Να προσθέσω ότι κάτι άλλο. Σίγουρα δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε σε πρώην συναδέλφους οι οποίοι έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά σε αυτό το σχολείο. Και είναι εδώ μαζί μας και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τον κύριο Πατσά, τον κύριο Μέτρο Αριστοτέλα, τους υπεύθυνους του αθλητικού σχολείου, τους υπεύθυνους του αθλητικού σχολείου, τον κύριο Μάριο Γκαλή, την κυρία Άντρια Μπραάμ. Σίγουρα είναι ξεχωριστές προσωπικότητες για μας τους καθηγητές φυσιολογικής. Έχουν αφήσει ένα έργο το οποίο θέλουμε να εξελίξουμε και σας ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε τους κυρίους Αρέστη και Χαραλάμπους. Περνάμε τώρα σε εσάς, αγαπητοί αποφοιτήσαντες μαθητές του γυμνασίου μας. Μέσα από το σύντομο χαιρετισμό κάποιων από εσάς, θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε πώς εσείς οι ίδιοι βιώσατε εκείνες τις σπουδαίες διακρίσεις, τι θυμάστε από τότε, καθώς και πώς νιώθετε σήμερα, που επιστρέφετε σε έναν χώρο που υπήρξε κάποτε το δεύτερο σπίτι σας, ως τιμόμενα πλέον πρόσωπα για την προσφορά σας στο σχολείο. Καλούμε στο βήμα την κυρία Χριστοφίνα Ταλία, Παγκυπριονίκη, Βαλκανιονίκη, κάτοχο της Παγκύπριας επίδοσης στα 100 μέτρα εμποδίων, να πει λίγα λόγια. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για τη σημερινή βράβευση. Η αλήθεια, μετά από τόσα χρόνια να βρίσκομαι πάλι στο γυμνάσιο και να βραβεύομαι για τις επιτυχίες μου αποτελεί μεγάλη τιμή. Ευχαριστώ και πάλι. Εγώ είχα την τύχη να μπορέσω να εκπροσωπήσω την Κύπρο σε μεγάλες διοργανώσεις στη ηλικία μου στο γυμνάσιο, όπως την Παγκόσμια Γυμνασιάδα, επαρχιακοί Παγκύπρια αγώνες. Και αλήθεια, έχω πάρα πολλές όμορφες εμπειρίες και αναμνήσεις των μαθητικών μου χρόνων και γι' αυτό σας ευχαριστώ όλους για τη σημερινή βράβευση και καλή συνέχεια στους επόμενους που φοιτούν σε αυτό το σχολείο. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Χριστοφή. Καλούμε τώρα στο βήμα τον κύριο Αναστάσιο Βασιλείου, Παγκυπριονίκη στα 400 μέτρα με εμπόδια. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ τους κυρίους και τις κυρίες που μας δεχτήκαν στο σχολείο, παρόλο που είμαστε οι άταχτοι του σχολείου εμείς. Δεν το φαντάζομαι ποτέ να ήταν έτσι η κατάσταση, πάντα ήταν διαφορετικά, αλλά τις φάσεις που εμείς είχαμε τις απουσίες όλες λόγω των προπονήσεων, ήταν πάντα εδώ, μας καλύπταν
για να πετύχουμε αυτά που πετύχαμε. Αυτά. Thank you very much. Ευχαριστούμε τον κύριο Βασιλείο. Λοιπόν, τώρα καλούμε στο βήμα τη Θεμιστοκλέους Θεοφίλη, η οποία υπήρξε αρχηγός της ομάδας καλαθοσφαίρισης Τελεών του σχολείου τη φετινή χρονιά, κατά την οποία το σχολείο μας κατέκτησε για δεύτερη φορά την πρώτη θέση στους Παγκύπριους Αγώνες Καλαθοσφαίρισης Γυναικών. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί καθηγητές και συμμαθητές. Σήμερα στέκομαι μπροστά σας όχι μόνο ως μαθήτρια, αλλά και ως μέλος μιας ξεχωριστής οικογένειας, της σχολικής ομάδας μπάσκετ. Μιας ομάδας που περισσότεροι από νίκες και πόντους μας χάρισε εμπειρίες, φιλίες και μαθήματα ζωής. Αυτή η χρονιά ήταν η πρώτη μου σε αυτό το σχολείο και πίστευα πως η προσαρμογή θα ήταν δύσκολη. Προς έκπληξή μου, οι συμπαίχτριές μου έκαναν να αισθανθώ από την πρώτη στιγμή μέλος της ομάδας και τις ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Μαζί καταφέραμε να κερδίσουμε διάφορους αγώνες, αλλά χτίσαμε και φιλίες ανεξαρτήτως ηλικίας. Η φετινή μας πορεία δεν μετριέται μόνο με κύπελλα ή διακρίσεις. Μετριέται με το πόσο πιο ενωμένες νιώθουμε σήμερα, με το πόσο έχουμε εξελιχθεί ως άνθρωποι. Ακόμα και τώρα που έφτασε το τέλος της χρονιάς και κάποιες από εμάς θα πάμε στο Λύκειο, το αίσθημα μας θα παραμείνει για πάντα. Ανεξαρτήτως αποτελέσματος, σε κάθε αγώνα δίναμε το 100% μας και ενωμένες φτάναμε στη νίκη. Ζήσαμε διάφορες εμπειρίες που θα μας μείνουν αξέχαστες, χαραγμένες στην καρδιά μας και στο μυαλό μας μέχρι τα βαθιά γεράματα. Εμπειρίες όπως ένα τρίμερο στην Πάφο και ένα ταξίδι στη Θεσσαλονίκη, γεμάτο χαρές, υποστήριξη, τρέλες, ψώνια, αγωνία και το πιο σημαντικό, η άγια που έγιναν από βαθιά μέσα μας. Μπορείς να διακρίνεις από χιλιόμετρα πόσο χαρούμενες ήμασταν. Θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου τον καθηγητή μας, κύριο Μάριο Χαραλάμπους, που χωρίς αυτόν, αυτή η περιπέτεια δεν θα ήταν καθόλου ίδια. Μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα το γνωρίσαμε, τον αγαπήσαμε και είμαστε όλες πολύ ευγνώμονες που ήταν ο υπεύθυνος της ομάδας μας. Μας έδωσε την ευκαιρία να ζήσουμε αξέχαστες στιγμές και να δεθούμε μεταξύ μας. Σε ό,τι το χρειαστήκαμε ήταν εκεί στο πλάι μας να μας υποστηρίξει, να μας βοηθήσει, να λύσει κάθε απορία και προβληματισμό μας. Στη συνέχεια, θα ήταν παράληψη μου να μην ευχαριστήσω την προπονήτριά μας, κυρία Φλόρα Αναστασίου, για τη βοήθεια, τον χρόνο και την υπομονή της. Χωρίς εσάς τους δύο, η φετινή μας πορεία δεν θα ήταν ίδια. Η χρονιά αυτή ήταν μια χρονιά γεμάτη μαθήματα και όχι μόνο του σχολείου. Το γεγονός πως έπρεπε να ισορροπήσουμε τη διασκέδαση μαζί με την προετοιμασία για τις σχολικές εξετάσεις μας βοήθησε στο να μάθουμε να συνεργαζόμαστε, να είμαστε πειθαρχημένες και να ξεπερνάμε όλες μαζί κάθε εμπόδιο, κάθε δυσκολία. Για εμένα προσωπικά, η φετινή χρονιά μου δίδαξε πως οι αλλαγές δεν είναι πάντα για κακό. Αντιθέτως, με αυτή την αλλαγή σχολείου η ζωή μου βελτιώθηκε προς το καλύτερο, αφού γνώρισα και συμπάθησα ανθρώπους που ποτέ δεν πίστευα πως θα μπορούσαμε να κάνουμε παρέα. Σε όλες τις συμπαίκτριες μου εύχομαι να συνεχίσουν τη σκληρή δουλειά, έτσι ώστε και του χρόνου να καταφέρουν να δημιουργήσουν και άλλες τέτοιες ανεπανάληπτες στιγμές. Εγώ θα είμαι πάντα δίπλα σας σε ό,τι χρειαστείτε, γιατί ας μην ξεχνάμε πως όλοι μαζί μπορούμε να κερδίσουμε μόνοι μας ποτέ. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ, Θεοφίλη. Τώρα θα ακολουθήσει ένα μικρό βίντεο.
Να παρακαλέσω τώρα την κυρία Στάλου Χρασιβούλου μαζί με τον πρόεδρο της Επιτροπής Αθλητισμού του Δήμου Λάρνακας, κύριο Λούι Χριστοδουλίδη, τον κύριο Κώστα, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Γονέων Μέσης και Τεχνικής Εκπαίδευσης Λάρνακας και την κυρία Νικολίνα Νικολάου, πρόεδρο του Συνδέσμου Γονέων Βεργίνα Λάρνακας, όπως ανέφερε στο βήμα, για τα αποκαλυπτήρια. Όπως βλέπετε, αυτή είναι μια έκπληξη η οποία είχαμε, είναι το Wall of Fame που θα λέμε στην Αγγλία, ο τείχος των πρωταθλητών. Τα ονόματα όλων όσων έχετε επιτύχει από πρώτη ως τρίτη θέση σε παγκύπριους αγώνες θα είναι μόνιμα στο χώρο του Γυμνασίου Βεργίνας. Ίσως τα βλέπουν τα παιδιά σας όταν θα φοιτήσουν εδώ και θα έχουμε, ελπίζω, και συνέχεια με να γεμίσουν όλοι οι τείχοι σιγά σιγά. Να πούμε επίσης ότι εκτός από τους δύο αυτούς τείχους, με αυτά τα χρήματα που μαζέψαμε, δημιουργήσαμε το όνομα του σχολείου πάνω με το λογότυπο και πίσω βλέπουμε τα δύο παγκύπρια πρωταθλήματα τα οποία κατέκτησαν το σχολείο. Ελπίζουμε σε ανάλογη συνέχεια ώστε να γεμίσει ο χώρος μας. Επίσης, οι άλλοι δύο τείχοι εδώ θα γεμίσουν και αυτοί, απλά λόγω χρημάτων και χρόνου δεν προλάβαμε να το κάνουμε. Θα μπουν όλες οι επαρχιακές νίκες στις αθλοπαιδίες και γαλατοσφαίριση και πετοσφαίριση που πετύχαμε αυτά τα 30 χρόνια. Έχουμε περίπου 11 στην γαλατοσφαίριση και 10 στην πετοσφαίριση. Αυτά. Ακολουθεί η επίδοση αναμνηστικών βραβείων στους αποφοιτήσαντες μαθητές μας. Επισημαίνεται ότι για όλες τις βραβεύσεις θα δίνεται ένα βραβείο στον κάθε αθλητή, αφού κάποιοι ίσως να ακουστούν περισσότερες φορές λόγω των επιτυχιών τους. Παρακαλούνται οι αθλητές, αφού παραλάβουν τα βραβεία τους, να ανέβουν στη σκηνή και να παραμείνουν. Βραβεύονται λοιπόν τα βραβεία θα δίνει ο Δήμαρχος Ιδανίου. 1997-1998, άλμα επί κοντό, πρώτη θέση, Ηλία Γιάννης. 400 μέτρα, μεικτή, πρώτη θέση, Μινά Μαρία. 1999-2000, 100 μέτρα πεταλούδα, πρώτη θέση, Τσινίκολας Ειρηναίος. 100 μέτρα πρόσθιο, πρώτη θέση, Σακάνα Φλωρεντία. Άλμα εις ύψος,
δεύτερη θέση, Χάντερ Άννα Μαρία. Ενόργανη τρίτη θέση, Παπαλής Ανδρέας. Ευχαριστούμε. Να καλέσουμε τώρα τον κύριο Λουί Χριστοδουλίδη. 2000-2001, 300 μέτρα εμπόδια, πρώτη θέση Παγκύπρια και πρώτη θέση Πανελλήνια, Φωτίου Θεοδώρα. Τα άλμα του Κοντό, πρώτη θέση και ο Πάνος Παναγιώτα. 80 μέτρα εμπόδια, δεύτερη θέση Παγκύπρια και πρώτη θέση Πανελλήνια, Χάντερ Άννα Μαρία. Ακολουθισμός, δεύτερη θέση, Τραπεζάρης Νικόλας. Σκηταλοδρομία 4x100, πρώτη θέση, Χάντερ Άννα Μαρία, Παπαδημητρίου Μάγδα, Δημητρίου Έλενα, Φωτίου Θεοδώρα. 100 μέτρα ελεύθερο, Ολυμπιάδα Σίδνεϊ, Στυλιανού Άννα. Ένα λεπτό, στα. Εντάξει. 2001-2002, 600 μέτρα πρώτη θέση, Κουρσάρης Δημήτρης. «80 μέτρα δεύτερη θέση, Τσιαπούτας Κυριάκος. 4x100 δεύτερη θέση, Τσιαπούτας Κυριάκος, Μινά Μινάς, Λιασί Κωνσταντίνος, Κλεοπούλου Κυριάκος. «100 μέτρα ελεύθερο, πρώτη θέση, Τσινίκολας Ειρηναίος. 200 μέτρα πεταλούδα, δεύτερη θέση, Κιτρεώτης Στέφανος. 200 μέτρα ελεύθερο, τρίτη θέση, Αντωνίου Δημήτρης. Ενόργανη τρίτη θέση, Παπαλής Ανδρέας. Κύριε Κώστα, ελάτε για να μας βοηθήσετε. «2001-2002 πάλι, καλαθοσφαίριση πρώτη θέση, Μιχαήλ Βασιλεία, Φιλίππου Άννα, Χαρίτου Άννα, Παρασκευά Παντελίτσα, Ιακώβου Άλκιστη, Χριστοδούλου Ευανθία, Χριστοδούλου Γεωργία, Σιακαλή Παναγιώτα, Σάβα Έλληνη, Ούτρη Ορθοδοξία, Αναστασιάδη Κλεάνθη και Μαρτέο Άντρια. «2002-2003, 80 μέτρα πρώτη θέση, Τσιαπούτας Κυριάκος.
Άλμα Επικοδό, πρώτη θέση, Καούλας Αντώνης. Αντί. 100 μέτρα εμπόδια, δεύτερη θέση, Σταυρίδης Αλέξανδρος. Παπά! Σήμερα να μην με... Γιατί άμα με λιονέτω. Οπότε να πιούμε. 1000 μέτρα, δεύτερη θέση, Αντωνίου Κατερίνα. Ευχαριστούμε κύριε Κώστα. Να καλέσουμε το Δημοτικό Σύμβουλο, κύριο Γιώργο Γεωργίου. Ανδρέου. Ακοντισμός, τρίτη θέση, Τσιάιλας Κυριάκος. 400 μέτρα μειχτή, πρώτη θέση, Κερή Γεωργία. 200 μέτρα πεταλούδα, πρώτη θέση, Κιτρεώτης Στέφανος. 200 μέτρα ελεύθερο, δεύτερη θέση, Αντωνίου Δημήτρης. 400 μέτρα ελεύθερο, τρίτη θέση, Ερωτοκρίτου Κυριάκος. 2003-2004, 100 μέτρα εμπόδια, πρώτη θέση Παγκύπρια και πρώτη θέση Πανελλήνια, Σταυρίδης Αλέξανδρος. Τη μέρα να μην με... όχι. 1000 μέτρα πρώτη θέση και 2000 μέτρα ανώμαλος δρόμος πρώτη θέση, Αντωνίου Κατερίνα. 300 μέτρα δεύτερη θέση, Χριστοφή Μιχάλης. 3000 μέτρα δεύτερη θέση, Ιωάννου Δημήτρης. 200 μέτρα πρόσφυγιο πρώτη θέση, Κερή Γεωργία. 1500 ελεύθερο πρώτη θέση, Ερωτοκρίτου Κυριάκος. 200 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Αντωνίου Δημήτρης. 2004-2005, 1000 μέτρα πρώτη θέση και 2000 μέτρα ανώμαλος δρόμος δεύτερη θέση, Αντωνίου Κατερίνα. Ρυθμική πρώτη θέση, Γιάντζη Ρόζα Μαρία. Μπάντ. «200 μέτρα πρόσκυο, τρίτη θέση, Χρυσοστόμου Έλενα». Μέτρα, ευχαριστούμε κύριε Ανδρέου. 100 μέτρα πεταλούδα, τρίτη θέση, Ερωτοκρίτου Ζωή. 200 μέτρα, ύψιο, τρίτη θέση, Λεμέσης Γιώργος. Κυρία Νικολίνα, έλατε να... 2005-2006, 2000 μέτρα πρώτη θέση, Χρυσοστόμου Έλενα. 200 μέτρα πεταλούδα, πρώτη θέση, Τσοφή Βίβιαν. «400 μέτρα μειχτή, δεύτερη θέση, Λεμέσης Γιώργος. 200 μέτρα πρόσφυγιο, τρίτη θέση, Χρυσοστόμου Έλενα. Ρυθμική, δεύτερη θέση, Μπάντζη Ρόζα Μαρία. 2006-2007, 2.000 μέτρα, δεύτερη θέση και 2.000 μέτρα σε ανώμαλο δρόμο, τρίτη θέση, Χρυσοστόμου Έλενα. 600 μέτρα, δεύτερη θέση, Αβραάμ Γιώργος. 3.000 μέτρα, τρίτη θέση και 3.000 μέτρα ανώμαλος δρόμος, δεύτερη θέση, Καρπατζιάν Σάβας. 400 μεικτή, πρώτη θέση Παγκύπρια και δεύτερη Πανελλήνια, Λεμέσχης Γιώργος. 200 μέτρα πεταλούδα, πρώτη θέση, Τσοφή Βιδία. 2007-2008, 150 μέτρα, πρώτη θέση, Αδάμου Αδάμος. 200 μέτρα πεταλούδα, πρώτη θέση, Τσοφή Βιδία. 200 μέτρα ελεύθερο, δεύτερη θέση, Δημητρίου Μαργαρίτα. Ρυθμική, πρώτη θέση Παγκύπρια και δεύτερη θέση Πανελλήνια, Μπάντζη Παντελίτσα.
2008-2009, 80 μέτρα εμπόδια πρώτη θέση, Ανδρονίκου Φωτεινή. Πένταθλο δεύτερη θέση, Νικολάου Μύρια. Σκηταλοδρομία 4x100 τρίτη θέση, Σεργίου Νικόλας, Ορθοδόξου Αντώνης, Σχημητράς Μάρκος, Διονιάτης Νικόλας. Και 2009-2010, 300 μέτρα εμπόδια πρώτη θέση, Δημητρίου Σαβίνα, 150 μέτρα δεύτερη θέση, Χριστοφίνα Ταλία. Άλμα Επικόντο, δεύτερη θέση, Ζέγγιου Στέλλα. 100 μέτρα εμπόδια, τρίτη θέση, Λοϊζίδης Παναγιώτης. Ενόργανη πρώτη θέση, Καλής Καλίνικος. Ευχαριστούμε, κυρία Νικόλα. Κύριε Μιχάλη Μιχαήλ, το πιάστε να μας βοηθήσετε. Λοιπόν, 2010-2011, 80 μέτρα εμπόδια πρώτη θέση, Χριστοφίνα Ταλία. 300 μέτρα εμπόδια πρώτη θέση, Δημητρίου Σαβίνα. 300 μέτρα εμπόδια 2011-2012, 80 μέτρα εμπόδια πρώτη θέση, Χριστοφίνα Ταλία. 300 μέτρα εμπόδια πρώτη θέση, Βασιλείου Αναστάσιος. Γυρίστε για φωτογραφία. Εντάξει. Άλμα εις ύψος τρίτη θέση, Φιλίππου Ραφαήλ. 400 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Ιωσήφ Άνδεα. 100 μέτρα πεταλούδα τρίτη θέση, Παύλος Ζαχαρίας. Έρχεται. «200 μέτρα πρόστιο τρίτη θέση, Γιαννακόπουλος Δημήτριος. 2013-2014, σφυροβολία πρώτη θέση, Ευαγγέλου Ηλιάνα. 50 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Παύλος Ζαχαρίας. 400 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Ψυχής Σωτήρης. 50 μέτρα ελεύθερο τρίτη θέση, Παπαγαβρίλη Νικόλας. 2014-2015, άλμα επικοντό δεύτερη θέση, Παπακώστας Νικόλας. ...2016-2017, άλμα εις Μήκος, πρώτη θέση, Μιλωνάς Παναγιώτης. μέτρα εμπόδια τρίτη θέση, Βασιλείου Νικολέτα. Σκυδαλοδρομία 4x100 τρίτη θέση, Αρτεμίου Βαρνάβας, Λοΐζου Γιώργος, Μιλωνάς Παναγιώτης και Στυλιανούς Στυλιανός. μέτρα πρόστιο τρίτη θέση, Λοΐζου Μαρία. 200 μέτρα πρόστιο τρίτη θέση, Τζιρτζιπή Μαρίνα.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μιχά. Ο κύριος Γιώργος Παπαγιώργη. 2017-2018, 1000 μέτρα τρίτη θέση, Παναγιώτου Δημητριάνου. μέτρα εμπόδια τρίτη θέση, Αδάμου Σταυριάνα. 200 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Λοΐσου Άννα. 200 μέτρα Ιτσιο δεύτερη θέση, Παναγιώτου Δημητριάνα. 200 μέτρα Ρωστίο δεύτερη θέση, Τζιρτζική Μαρίνα. 2018-2019, 80 μέτρα εμπόδια πρώτη θέση, Αδάμου Σταυριάνα. Σφυροβολία πρώτη θέση, Σάβα Βαλεντίνα. 600 μέτρα δεύτερη θέση, Μρούκβα Νικόλ. 50 μέτρα εδώ. μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Παναγιώτου Δημητριάνα. 400 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Λοΐσου Άννα. 800 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση, Γεωργιάδη Μαγδαληνή. 300 μέτρα ελεύθερο τρίτη θέση, Τζιρτζική Μαρίνα. Ενόργανη τρίτη θέση, Σάβα Νεόφυτος. Καταφέρει και τρίτη θέση, Μωυσή Μιχάλης, Κουσιάπας Αρτέμιος, Νέστορα Μιχάλης, Χατζιωάννος Σωτήρης, Χριστοδούλου Δημήτρης, Μιχαήλ Μάριος, Ανδρέου Ανδρέας, Χριστοφίδης Μιχάλης, Γερασίμου Παναγιώτης και Κουτούρης Μάξιμος. Μέτρα πεταλούδα πρώτη θέση, Γεωργιάδη Μαγδαληνή. 200 μέτρα μειχτή πρώτη θέση, Παναγιώτου Δημητριάνα. 200 μέτρα Ιτσιο δεύτερη θέση, Μούσουλος Μάριος. Μέτρα με την τρίτη θέση, Δίγκλης Γιώργος. 2021-2022, 80 μέτρα πρώτη θέση, Μιχαήλ Κωνσταντίνος. Ακοντισμός πρώτη θέση, Θεοδόρου Κωνσταντίνα. 80 μέτρα δεύτερη θέση, Χατζηγιαννακού Μαρίνα.
Ευχαριστούμε κύριε Παπαγιαννή. Να καλέσουμε τον κύριο Πέτρο Πατσά. Δισκοβολία δεύτερη θέση, Σαββίδο Ανδρεάννα. μέτρα τρίτη θέση Χριστοδούλου Ανδρεάννα. 2021-2022, 200 μέτρα ελεύθερη πρώτη θέση Βαρνάδα Αδάμος. «100 μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση Ιακώβο Ανδρέας. 100 μέτρα ύψιο δεύτερη θέση Λιμπουρή Μιχαέλα. μέτρα ελεύθερο δεύτερη θέση Χατζηγιονάς Κυριάκος. 100 μέτρα πρόστιο τρίτη θέση Λιμπουρή Γαβριέλα. 800 μέτρα ελεύθερο, τρίτη θέση Παπέτσα Στέφανη. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Γιάννα Νικολάου, σας παρακαλώ. Πέρα και τους παίχτες και τα λοιπά. Νομίζω ότι πολλά θέλουν να με ακούσουν εμένα τη στιγμή. Ήταν τους μαθητές αθλητές που περάσαν τόσα χρόνια από το σχολείο, που είναι πολλά σημαντικό. Εκτός που πρόεδρος της εφορίας είμαι και γυμνάστρια και μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει τούτο. Χαρά μας να γίνονται έτσι εκδηλώσεις στην εφορία και να παρευρισκόμαστε όλοι. Απολογούμε για την καθυστέρηση και τις απολογίες και όλων των βουλευτών της Λάρνακας, γιατί είχαμε την Υπουργό για κάποιον άλλο θέμα. Συγχαρητήρια σε όλους όσους ανάλαβαν να κάνουν την εργασία, στους γυμναστές ιδιαίτερα, συναδέλφους και στη διευθύντρια του σχολείου της Στάλου. Δυστυχώς χάνουμε τη φέτος. Σφαιροβολία πρώτη θέση Ευθυδείο Νικόλας. 80 μέτρα πρώτη θέση Μικαήλ Κωνσταντίνος. 1000 μέτρα πρώτη θέση Βαρδάκης Παρασκευάς. Σκηταλοδρομία 4x100 πρώτη θέση Κοντόπουλος Σάβας, Κασής Μιχάλης, Μιχαήλ Κρίστιαν και Μιχαήλ Κωνσταντίνος. Σφαιροβολία δεύτερη θέση Φράκα Αλεξάνδρα. Έφτασαμε στους μικρούς, δεν έφτασαμε τους μέτρα δεύτερη θέση Χριστοδούλου Ανδρεάννα. 100 μέτρα εμπόδια τρίτη θέση Κασής Μιχάλης. 300 μέτρα εμπόδια τρίτη θέση Καζάζη Έλενα. 100
100 μέτρα πεταλούδα πρώτη θέση, Λιμπουρή Γαβριέλα. 100 μέτρα γύψιο πρώτη θέση, Λιμπουρή Μιχαέλα. 800 μέτρα ελεύθερο πρώτη θέση, Παπέτσα Στέφανη. Ενόργανη δεύτερη θέση, Κατσιγιάννης Παναγιώτης. Κατσιγιάννης Παναγιώτης. Εσύ είσαι αδερφή του. Η αδερφή. Γύρισα από καλό και πρώτα και να σου πάμε σε πρώτο εδώ να εγκαταστήσω. 2023-2024, άλμα τριπλών πρώτη θέση, Μωυσέος Παντέλια. μέτρα δεύτερη θέση, Χριστοδούλου Ανδρεάννα. Σφαιροβολία δεύτερη θέση, Αλεξιάδη Γεωργία. Σφυροβολία δεύτερη θέση, Σάβα Ραφαέλα. Άλμα τριπλού τρίτη θέση, Βασίλακας Βασίλης. 200 μέτρα ελεύθερο τρίτη θέση, Μιχαήλ Αναστασία. Ενόργανη δεύτερη θέση, Παναγιώτου Ελεάνα.